Στην Μύκονο, σας είδαμε για πρώτη φορά και από εκεί ξεκίνησε ένα μεγάλο ταξίδι για εσάς. Φωτογραφίσεις, δοκιμασίες, συμβίωση, ένα πάρα πολύ δύσκολο πράγμα για πολλές γυναίκες και πόσο μάλλον επαγγελματίες οι οποίες στηρίζονται στην ομορφιά, δύσκολες καταστάσεις, αλλά πιστέψτε με, όλα αυτά ήταν για το δικό σας το καλό. Γιατί τώρα κάτι μου λέει ότι είστε απόλυτα έτοιμες για οτιδήποτε έρθει στον δρόμο σας από εδώ και μπρος. Έφτασε λοιπόν η στιγμή που περιμένατε την πρώτη κιόλας μέρα. Σε πολύ λίγο θα ξέρουμε ποια είναι η νικήτρια. Και κάπου εδώ πρέπει να σας θυμίσω ότι η νικήτρια κερδίζει πάρα πολλά πράγματα. Θα γίνει αυτόματα το Maybelline New York Model, θα ταξιδέψει στη Νέα Υόρκη, θα γνωρίσει τη make-up artist της Global Make-up Artist της Maybelline New York, η οποία θα της χαρίσει δωρεάν μακιγιάζ για ένα χρόνο στην τσάντα της. Θα φωτογραφιστεί και τη διαφημιστική καμπάνια της BSB, όπως και θα περπατήσει και στο κάτω της BSB, το οποίο θα δείξει στο Fashion TV και θα μπει και σε μεγάλο editorial moments. Εξώφυλλο Μοντά Φιγκαρό, ένα χρυσό συμβόλαιο στο MP Management στο Μιλάνο. Θα σας πληρώσουν τα έξοδα, θα σας πάρω μαζί τους στο Μιλάνο, την νικήτρια, η οποία εύχομαι να κάνει μια λαμπρή καριέρα. Και θα φύγετε από εδώ με ένα ωραίο αυτοκινητάκι, Chevrolet Spark. Όλα αυτά. Άσχετα αν ξέρετε να οδηγάτε. Δεν πιστεύετε λοιπόν ότι όλη αυτή η κούραση έχει και μια ανταμοιβή κάπου στο τέλος? Τι γεύση σου έχει αφήσει το Next Top Model, Ευαγγελία? Μου έχει αφήσει μια πολύ γλυκιά γεύση. Σκατά. Είναι πάντα στην ανάμνησή μου. Και σίγουρα έμαθα πάρα πολλά πράγματα. Συντορέλα. Εγώ πέρασα πάρα πολύ όμορφα στο Next Top Model, αν και 17 χρονών είδα ότι μπορώ να μείνω με άλλες κοπέλες και αυτό πιστεύω ότι είναι ένα πολύ μεγάλο σήμα για το εξωτερικό που θέλω να πάω. Κερδίσω, δεν κερδίσω. Είμαι πάρα πολύ περήφανη για μένα, είδα τι μπορώ να κάνω, πού μπορώ να φτάσω, δοκιμάστηκα. Τι μπορείς να κάνεις? Πιστεύω πάρα πολλά πράγματα. Λοιπόν, για να μην σας ταλαιπωρούμε άλλο, έφτασε η μεγάλη ώρα. Ωραία. Τη στιγμή που θα δούμε πια από εσάς οι δύο, θα γίνει Το Next Top Top Model του δεύτερου κύκλου στην Ελλάδα. Είστε έτοιμες? Ναι, σκίστε. Το Next Top Model Θα καταρρεύσεις. είναι Μας έχει κυριεύσει ο άγχος. το Next Top Model είναι Ουχ. Διάλειμμα. Έλα να κλείσουμε πάλι απ' εδώ. Πήγες πάρα πολύ καλά. Είσαι ένα εξαιρετικό μοντέλο, να συνεχίσεις έτσι, εντάξει, την Ευαγγελία. Είστε τελειώνει και τέτοια. Δεν θέλω να πεις, θα κλάψεις εσύ. Έχεις όλο το ζωή μπροστά σου. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Είμαστε πολύ περήφανοι. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Εγώ κοντέντος θα κλάψει την Κέιλαρος. Πάρα πολύ χαρούμενη. Μόλις είδα τη φωτογραφία μου, άρχισε να χτυπάει τόσο δυνατά η καρδιά μου. Που πήρε να σπάσει. Και έβαλα τις φωνές, τις έριξα τόσο δυνατά, γιατί δεν το πίστευα ότι έβλεπα στην Τορέλα. Και δεν υπάρχει, είμαι πολύ περήφανη για μένα. Ναι, μωρέ. Να προσφύγεις τον εαυτό σου. Πρέπει να αφήνεις και αγνία να σε πληγώνει. Οκ. Οκ. Είναι σαν να έρθει στην πηγή και να μην είναι και νερό. Αλλά πραγματικά νιώθω νικήτρια, πραγματικά. Γιατί Ναι, μωρέ. μετά από εδώ θα φανεί και θα δουλέψει τι θα κάνει. Και είμαι σίγουρη ότι θα το πω πάρα πολύ καλά. Firework from Katy Perry. Να κάνω περήφανο στους κριτές που με κάλυψαν να με δω το δεύτερο Next Top Model. Το δεύτερο. Έτσι όπως τους κάνει και σε Ράινα. Θέλω να Άρε. δώσω όλα για να Κοντέντο, γέλαρε. το βγάλω εμείς. Είσαι χαρούμενη? Είσαι ευτυχισμένη? Ναι. Όχι. Δεν το πιστεύω. Ήθελα να χάσω κρίμα, ρε παιδιά, που νίξα. Πήγαινε να δείξει τη φωτογραφία και το όνομα της κοπέλας θα δείχνει το φόρεμα και ήταν ίδιο. Και τρελάθηκα, λέω τώρα ποιο όνομα θα δείξει, το δικό μου ή της Ευαγγελίας. Και μόλις είδες την ωραία. Μας το λες και... Έχουμε και Μιλάνο, Yes. Thank you. Flight tomorrow. Flight tomorrow.
Πιστεύω πως ένα μέρος των ονείρων μου έγινε πραγματικότητα. Πιστεύω πως θα γίνει πραγματικότητα όταν πάω στο εξωτερικό και θα γίνω ένα πολύ καταξιωμένο μοντέλο. Αύριο. Τσίλι. Άρα μου πιστεύω. Είμαι 17 χρονών και είμαι το next top model. Και εγώ είμαι 12 και είμαι μαθητής. Είναι πολύ όμορφο έτσι. Μοντέλα. Ποιο τραγούδι είναι αυτό? She's so beautiful. Your face, but the things that I could change, 'cause you're amazing, just the way you are. You're so amazing, just the